Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά. Γεια σας παιδιά. Λοιπόν, σήμερα στο σημερινό βίντεο, το βίντεο το κάνω την ίδια μέρα, γιατί τις άλλες μέρες δεν έχω καν χρόνο. Και σήμερα είναι το επεισόδιο 3 από το... Παίζω 1v1 μέχρι να φτάσω Gold 2, παίζω 2 ή 3 μάτσα από κάθε μέρα. Και αυτό το βίντεο σήμερα θα παίξουμε 2 μάτς. Είμαστε και εμείς πάλι. Είμαστε οι ίδιοι, έτσι κι αλλιώς. Τέλος πάντων, αφού την ίδια μέρα το κάνουμε. Δηλαδή. Ωραία. Όπως ξέρετε στο σημερινό βίντεο, όσοι είδατε το παλιό, πάντως αυτό είναι το δεύτερο μου κανάλι και άμα θέλετε να μιλάω ελληνικά και στο κανονικό μου κανάλι που είναι το Gaming with George, πείτε μου άμα θέλετε να μιλάω ελληνικά και εκεί κάτω στα σχόλια. Να μου το πείτε, άμα θέλετε να μιλάω ελληνικά και εκεί. Ωραία. Θα παίξουμε αυτά τα μάτια όπως είπα. Και ναι, θα κλείσουμε. Δρόμος για Gold 2. Δρόμος για Gold 2, όπως είπε και ο φίλος μου από εδώ. Και έχουμε βάλει ήδη το ένα γκολ, το βάλαμε στο ένα δευτερόλεπτο. Όντως. Δηλαδή- Οπότε, ναι, τώρα δεν βλέπω. Δηλαδή το βάλαμε από τη σέντρα. Τέλος πάντων. Καλά, εντάξει, αφού είσαι ο μάστερ του παιχνιδιού. Εντάξει. Ω, γκολ! Ούπα ρε! Γκολάρα! Ούπα ρε! Κολάρα! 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 Παιδιά, συγγνώμη άμα ακούστηκε μουσική, σε παρακαλώ YouTube να μην μου δώσεις copyright. Έπαιζαν οι γονείς μου μουσική ρε παιδιά, χίλια συγγνώμη. Νομίζω αυτό το βίντεο θα βγει πιο χάλια από το προηγούμενο. Έτσι νομίζω εγώ έβαλε αυτόν γκολ ωραίος. Ευχαριστώ φιλός. Ευχαριστώ, Θα ευχαριστώ. έχεις 11 έλεγε. Ναι, το έβαλε αυτόν γκολ. Έπρεπε να λέει αυτό το όνομα τέλος πάντων, πώς το λένε. Δεν ξέρω γιατί δεν... Ω, πάρε. Τον κρασάκι. Όχι. Όχι. Ωραία. Ου, crossbar. Τέλος πάντων. Καλό ήταν και το crossbar. Να σου πω. Αλλά... εντάξει, αυτός είναι λίγο... αργούλης. Αργούλης καθυστερούλης. Και συγγνώμη άμα ακούγεται φασαρία, είναι επειδή έχω άτομα στο σπίτι μου. Και αυτό ούτε εμένα μου αρέσει, μην νομίζετε. Αχ. Ωραία. Το έφαγα. Όχι! Έλα τώρα. Εντάξει, έβαλα αυτό γκολ, να μην το συζητάμε αυτό. Editor, cut it out. Δεν, σίγουρα δεν το έβαλα. Τέλος πάντων, ωραία. Σε ποιον editor, εγώ είμαι ο editor, ο ίδιος. Εγώ δεν τα κάνω edit όμως, επειδή τώρα έχω μικρόφωνο. Δηλαδή, όπως στα προηγούμενα μου βίντεο στο κανονικό μου κανάλι, στο main channel μου, σε κάποια Minecraft βίντεο, θα βλέπατε ότι έκανα ένα text to speech ή αλλιώς έγραφα και μιλούσε AI για μένα, επειδή τότε δεν είχα μικρόφωνο. Και ναι, είμαι χαρούμενος που μπορώ να σας δείξω την φωνή μου σε όλους σας. Δηλαδή ήταν ένα αληθινό όνειρο να έχω μικρόφωνο για το YouTube. Και ναι, στο κανονικό μου κανάλι που το λένε Gaming with George θα αρχίσω να κάνω κι άλλα Rocket League βίντεο. Και ναι, θα κάνω Road to SSL στα 2v2 με τον φίλο μου. Όποιος θέλει να τον κάνει φίλο στο Rocket League θα δώσω το username του σε λίγο. Goal.
Πέταξα και το φίλο μου, δεν τον πειράζει να σας το μοιράσω. Γιατί μου λέει nice. Θα κλείσω το chat μου. Γιατί έχω φάει πολύ toxicity. Άρα το σκορ είναι 5. 4. Ωραία. Όχι, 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 δεν μου δουλέψε το φλικ. Ωραία, πάμε. Boost. Μπράβο. Boost. Έλα. Έλα. Δεν πειράζει. Συμβαίνει. Μάλιστα, φίλε. 9 η ώρα. 9 μας, 10. Όχι! Εντάξει. Δεν μπήκε. Έλα, πώς να το πήγα τότε. Α! Τα παράτησε. Forfeit! Έχουμε προετοιμάσει έτσι. Προετοιμαστούν και εδώ πέρα κυρίες και κύριοι. Και ναι, ανεβήκαμε! Μπορεί σήμερα να είναι το τελευταίο βίντεο. Road to Gold 2, μετά θα κάνουμε Road to Gold 3 και θα σας δω τότε. Αλλά δεν τελείωσε ακόμη το βίντεο. Γι' αυτό περιμένετε. Αυτό το map εμείς δεν το έχουμε συνηθίσει καθόλου. Εγώ με το φίλο μου δεν μας αρέσει το Aquadome. Αυτό το map που είναι τώρα, γιατί είναι λίγο περίεργο, αλλά εντάξει, δεν πειράζει, τυχαίνουν τα map. Όντως είναι λίγο παράξενο. Δεν είναι ό,τι θέλουμε εμείς, εντάξει το έφαγα. Επειδή πλησιάζω τώρα και το Gold 2, τώρα θα είναι καλύτερα άτομα και όπως είχα πει στο πρώτο μου βίντεο, υπάρχουν πολλά sweats υδροκόλλικες σε αυτό το παιχνίδι. Α, αυτός είναι τερματοφύλακας. Το όνειρό του ήταν να γίνει. Έλα! Όχι, αν είναι δηλαδή τι χάσει. Τι έχασα! Το όνειρό του είναι να γίνει ο Κουρτουά. Τι λέει? Ναι, Α, θα κάνει το και air βλέπεις. dribbling. Εγώ δεν ξέρω ακόμη air dribbling. Με κυνηγάει για demo, κάνει demo checks, όχι να κάνει. Ωραία. Τι έκανα όμως τώρα? Έλα. Πόσο θέλω να βρίσω τώρα στα ελληνικά, αλλά δεν μπορώ. Θα φάω copyright. Copyright θα φάω και από τη μουσική που ακούγεται. Δεν θέλω να ακούγεται μουσική. Μπρο, άμα το... εντάξει. Άμα το έσωζε κυριολεκτικά θα έφευγα. Κυριολεκτικά. Κοίτα, είμαι και λίγο... κοιτάξτε, είμαι και λίγο... κακός στο Rocket League. Δηλαδή δεν είμαι και top, δεν είμαι top. Δεν είμαι το καλύτερο gold. Δηλαδή... είπα. Α, μην μου πεις ότι θέλω να κάνει ground pinch. Σαν αυτό μου φάνηκε. Γι' αυτό το λέω. Ωραία. 2-2 το σκορ σήμερα. Εύχομαι να πάρω ψηλό MMR σε αυτό το μάτι για να μπορώ να ανεβώ division. Τι είσαι τόσο σε μικρός? Ναι. Γιατί εγώ το άκουσα και crossbar γι' αυτό. Ωραία, 3-2. Εύχομαι να κάνει σαν τον άλλον που έκανε forfeit, αλλά... Κατά λάθος εδώ μεταξύ πήξα, αλλά οκ. Δεν πειράζει. Μια χαρά γκολάρα ήταν. Έβαλα και γκολ έτσι κι αλλιώς. Ωραία, χαλαρά. Όπα, τι ήταν αυτό? Όχι τώρα.
βρήκε. Τώρα βρήκε. Ρε φίλε, 4-3. Αν έχει 2 saves, γι' αυτό έχει περισσότερο σκορ. Μπορεί να βγει MVP, αλλά να μην είναι MVP. Πώς να στο πω. Δεν ξέρω με τόσους εχθρούς. Εντάξει, δεν Αυτό είχε χάλια σου. μπορεί να ήταν. Ωραία, όμως τώρα. Epic ήταν γι' αυτό. Μια χαρά gold. Ήταν κανονικό save. Τα λέει εδώ πάνω όλα. Πάνω στη γωνία. Τι γίνεται και τι δεν γίνεται. Demolitions, save. Και στο παλιό Rocket League είχε και τα... Ωραίο! Καλό σου. Καλό. Καλό σου. 6-3 το σκορ, κυρίες και κύριοι. Το σώζει και παίρνει το push. Κάνω την βλακεία, τον στέλνω σπίτι του και βάζω γκολ. Τον έστειλα για μαθηματικά του μεταξύ. Άμα όμως έμπαινε, μετά δεν θα ξαναέμπαινε τέρμα. Είμαι σίγουρος. Κατά λάθος έστειλα. Το όνειρό του ήταν να γίνει ο Κουρτουά. Το όνειρό του ήταν να γίνει Γιασίν, αλλά ο Γιασίν είναι καλύτερος από τον Κουρτουά, ρε. Είναι ο καλύτερος goalkeeper του κόσμου και ο καλύτερος Ρώσος, γιατί ήταν Ρώσος. Γιασίν. Έλα. Μπες, όχι! Τώρα βρήκε να μας κάνει μπουλ. Όταν σουτάραμε. Ψαλιδάκι. Θα κάνει forfeit. Ροναλντίδης. 8-3 το σκορ. Σουτ. Σουτ. Πάλι το ίδιο. Save. Επαναφορά γκολ. Γκολ. Δηλαδή, δεν καταλαβαίνω. 9-3 και πρώτη φορά γίνεται. Θέλω λίγο να κάνει forfeit. Θα το πάμε στα 10. Και φαντάσου παίζει εναντίον άλλου YouTuber. Εντάξει, δεν θα με έλεγα και έναν αυτόν YouTuber. Εντάξει, έχω 2 κανάλια βέβαια, αλλά το δεύτερο μου είναι super duper super μικρό. Και το πρώτο μου είναι super duper super μικρό. Γιατί το έχασε! Όχι! Double tap! Double tap! Ξέρετε, είναι πολύ δύσκολο. Τα double tap για κάποιους, κυρίες και κύριοι, είναι εύκολα. Αλλά για εμένα και για το φίλο μου είναι θέμα τύχης. Κυριολεκτικά θέμα τύχης. Πώς το έκανα. Έλα, ωραίο. Καλό σου βέβαια, αλλά... Όχι. Όχι. Έλα, όχι. Εντάξει, νομίζω έχεις κερδίσει. Εντάξει, τώρα νίκης. Έχεις κερδίσει. Εκτός άμα αρχίσει τα χακαριστικά του. Ανοίξει τα χακαράκα του ή βάλει τον μεγάλο του αδερφό. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Δεν θέλω να είμαι και toxic. Οπότε θα τον αφήσει να τα βάλει. Όχι καλέ, απλά δεν θα τον κοροϊδεύω. Γιατί είναι κακό να κοροϊδεύεις. Γκολ! 15 το σκορ. Σίγουρα θα πάρουμε την νίκη. Ελπίζω να πάμε γκολ. Και την πήραμε την νίκη. Έκανε forfeit. Force of Nature, 10 γκολ. Ωραία. Λοιπόν, θα παίξουμε άλλο ένα match. Το τελευταίο μας. Επειδή είσαι ακόμα γκολ 1. Είναι ακόμη γκολ 1 και... Νομίζω σε ένα μάτι θα πάρει γκολ 2. Άμα νικήσω το μάτι θα πάω γκολ 2. Και βέβαια. Ελπίζω να μην κλείνουμε με δύσκολα αντίπαλα. Ελπίζω βέβαια να πάω γκολ 2 γιατί νομίζω το MMR για το γκολ 2 είναι 550. Εγώ είμαι 520. Δεν ξεκινάμε καλά, αλλά ελπίζω. Δεν ξεκινάμε καλά σήμερα. Όχι, δεν καθόλου ξεκινάμε καλά. καλά. Καθόλου καλά δεν ξεκινάμε.
Αλλά σε ένα από τα προηγούμενα μάτια, στο προηγούμενο επεισόδιο, μου είχε βάλει γκολ και μετά του έβαλα 10. Ή 10 ή 7. 7 είχες πάρει. Όχι ρε, αυτός είναι καλός. Δεν ήταν σαν τον άλλον. Η προσπάθεια μετράει. Η προσπάθεια μετρεί. Έχετε δίκιο. Πρέπει να κάνεις καλή Αμυνά. Ω, με περνάει ρε όποτε θέλει. Είναι σαν το καλημέρα του. Κάτσε. Παιδιά, θέλω να κάνετε αυτό το βίντεο ένα rewind και να δείτε άμα όντως ακούμπησα την μπάλα, γιατί από το POV μου φάνηκε ότι την ακούμπησα. Όχι! Θα ήταν γκολάρα στο γάμο. Συγγνώμη άμα ακούγεται μουσική, είναι οι γονείς μου. Δεύτερο δοκάρι. Δεύτερο καλύτερο δοκάρι. Sorry που έχουμε ακουστεί. Έλα. Super save εδώ. Έπαιξε. Έπαιξε. Ή κανονικό. Όχι, Άντε έπαιξε. πάλι. Τέλος πάντων, και να χάσω δεν νομίζω ότι θα κατεβώ Division. Άμα κατεβώ, καλό για σας, γιατί, γιατί αυτή η σειρά θα συνεχιστεί. Άμα κατεβώ Division, θα συνεχιστεί για σας και θα έχετε περισσότερο να κάνετε enjoy. Και ναι, ωραία, πάμε. Έφυγα. Του πήρα το boost. Ωραία. Συγγνώμη άμα ακούγεται μουσική, προσπαθώ να μιλάω όσο προσπαθώ. Πήγα να βάλω plan B, αλλά αυτό δεν είναι plan B. Έλα. Είναι πολύ καλός όμως. Έλα παραδέξτε το. Καλός είναι, μου έχει βάλει 3 γκολ. Πώς θα το γυρίσει εύκολα. Στα 2 λεπτά να βάλω 3 γκολ. Είναι λίγο δύσκολο, αλλά 3-1. Η προσπάθεια μετράει. Η προσπάθεια πάντα μετράει και συγγνώμη άμα ακούγεται έτσι, γιατί είναι 108η φορά. Είναι οι γονείς μου, βάζουν τραγούδια από τα νιάτα τους, είναι και οι φίλοι τους εδώ. Yes, Έτσι, κρατήσεις άμυνα και να μην φας κι άλλο γκολ, γιατί δυσκολεύει. όχι! Νομίζω δεν τη βρήκες έτσι πως ήθελες. Ό,τι είπες. Ακριβώς ό,τι είπες. Όχι, όχι, όχι. Το έφαγα. Αυτός είναι πολύ καλός. Καλός είναι, άμα μείνουμε περισσότερη σειρά για σας, Δεν θέλουμε αλλά θα πέσει, αλλά θα είναι όχι τόσο καλό για μας. Έλα ρε φίλε. Νομίζω τώρα το παιδί στο μεταξύ καμπερών. Άρα δεν θα το έλεγα και καμπέρο. Δεν είναι καμπέρωμα. Σίγουρα Τι στο καλό έκανα ένας θεός ξέρει. Μιλάς στον γκολ. Όχι, Γκολ, γκολ, Πάλι κρόσμα. δεν, 3 δοκάρια. Παίζουμε με Βραζιλιάνο. αφού έχω ευρωπαϊκά σερβερ. Δεν έχω αμερικάνικα. Τα ευρωπαϊκά σερβερ είναι καλύτερα από τα αμερικάνικα σερβερ. Όποιος συμφωνεί μαζί μου να το πει κάτω στα σχόλια. Α, εντάξει, επειδή έδειχνε τη σημαία της Βραζιλίας, δεν ήξερα ότι θα υπήρχε σημαία. Έλα. Το έβαλε. Δεν το έβαλε. Αυτό Σε ένα λεπτό. σε ένα λεπτό να βάλω 4 γκολ τώρα. Είναι πολύ δύσκολο. Ούτε αυτό ακούμπησα. Και το δεύτερο.
επειδή είναι και αργά το βράδυ, δεν έχω και όλα μου τα καλά. Δηλαδή θα χάσω κάποια στιγμή, είναι μέρος της ζωής. Γκολ. Έλα πάλι ρε φίλε, το crossbar σου μέσα. Το crossbar σου μέσα. Και παίζει. Αυτός έπαιρνε για πρωινό. Εντάξει, εγώ τον έφαγα για πρωινό. 10 δευτερόλεπτα. Παιδιά, κάτσε, περιμένετε να βάλω 60.000 γκολ. Γιατί δεν χακερίσε. Ναι, έχεις πρόβλημα, δεν κατάλαβα. Α, δεν μας το είπες. Για τόσο. Λοιπόν, για να δούμε, κατεβήκαμε, ανεβήκαμε, τι κάναμε, μείναμε. Και το παιδί ήταν Gold 2, όπως μπορείτε να δείτε εκεί πάνω. Και κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο, εύχομαι να σας άρεσε. Και, ναι, να σας δείξω και το username του φίλου μου, που τον λένε SweetLeaker4473. Το έχω μαρκαρισμένο εκεί σε άσπρο. Και ναι, κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν το σημερινό βίντεο, εύχομαι να σας άρεσε. Τα λέμε, γεια σας, να είστε πάντα χαρούμενοι.